Γεια σας YouTube, stay back εδώ και σήμερα παίζουμε στο Greece PvP server. Άμα σας αρέσει το βίντεο κάντε like, subscribe στο channel μου. Επίσης για το server το IP θα είναι στο description, άμα θέλετε να μπείτε. Είναι ωραίο το server, είναι ελληνικό. Μπορείτε να μπείτε ελεύθερα. Ευχαριστώ που παρακολουθείτε το βίντεο. Τα λέμε σε λίγο. Γεια σου YouTube, τι κάνετε? Σήμερα παίζουμε στο Greece PvP server. Stay back εδώ, μαζί με τα... Θα σας διαβάσω. Ναι, είμαι ο Big Rock και θα σας διαβάσω τώρα λίγο τα warps. Είναι donate, drop party and XP farm, fly PvP, free food, free items, head status temple, hotel, jail, mini games, Nether, Olympus, parkour, portal 2, arena, server head, shop, village, και Warp Wild 1, 2, 3 και 4 και Zeus Temple. Ο server είναι ελληνικός και έχει mob που είναι με τους θεούς του Ολύμπου και έχει διάφορα σπαθιά. Παράδειγμα υπάρχει το Zeus Sword, Kratos 2, Kratos Sword, Hades Sword, Poseidon Axe, άμα μπείτε στο server θα τα δείτε όλα. Ναι. Head Status Temple και Grisbo και διάφορα τέτοια. Το θεό. Λοιπόν. Φέρε το άλογο σου εδώ. Δεν έχω άλογο. Έχεις. Περίμενα λαγκάρι. Έχεις τον τέτοιον, 2. Δεν ήρθε. Όχι, δεν υπάρχει άλογο. Τέλος πάντων, ας κάνουμε το review για το server. Λοιπόν, εδώ πέρα υπάρχει αυτό το πραγματάκι εδώ πέρα. Και εδώ πάνω είναι κάποια portals. Μπέσω κιόλας. Είναι το paintball, XP farm, village, hotel. Και εδώ είναι αυτό εδώ το portal είναι ένα football στάδιο. Ένα ποδοσφαιρικό γήπεδο. Πάμε και την άλλη μεριά. Αν είναι πιο warp θα τους δείξουμε. Θα δείξουμε το parkour. Μισό, wow. Εδώ είναι το Hepathius Temple, Donate, Olympus, Shop και PvP Arena. Θα τους δείξουμε και στο Warp Wild τα σπαθιά και αυτά τα απλά. Ναι, πάμε. Warp Wild. Sorry, αλογάκι, πρέπει να σε αφήσω. Οκ, το Kratos Sword. Έλα, θα τα κάνουμε δοκιμή σε σένα. Είναι ο Chris. Ωραία, μπορεί να έχουμε και μια μικρή μάχη σήμερα, έλα. Μπράβο, πούσαρε τον. Λοιπόν, είσαι στη γωνία. Έτσι, μπράβο. Έλα, πάμε έξω να τους τα δείξουμε. Τι προσπαθείς να κάνεις? Το βγάλω έξω. Καλά, το βγάλω δυστυχώς. Αυτό δεν επιτρέπεται, δεν ξέρω. Ωραία. Αλλά... Σόφα. Έλα εδώ να τους δείξουμε τα σπαθιά. Τον Ιντάνι. Έλα εδώ. Ωραία. Λοιπόν. Αυτό είναι το head short που πετάει ένα βέλος. Είναι admin τον Ιντάνι. Να με νοιάζει. Είναι με creative και με βαράει. Ναι, είναι admin. Άιντε, κλέφτη. Τέλος πάντων, έλα εδώ να δείξουμε τη σπαθιά. Πού είσαι? Έλα κοντά στο νερό για να δείξουμε το Poseidon Axe. Ναι. Εσένα θα πετάξουμε. Να. Κάνε το. Το Poseidon Axe είναι ένα... Wow. Που σε κάνει αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Με λίγα λόγια. Μετά υπάρχει το Hermes Wand. Κάνε το Poseidon Axe πάνω μου. Ποστό. Και χρησιμοποιώ αυτό τσακ και να μεταφέρομαι κάτω. Κόβω λίγο το fall damage. Μετά είναι το Kratos Sword.
που κάνει αυτό εδώ με λίγα λόγια. Ρίχνει κεραυνούς πάνω του, κάνει fire aspect. Το έχεις και εσύ, δείξ' το πάνω μου. Και αυτό πέφτει κεραυνοί, τα λοιπά. Μετά είναι το head sword που είναι ένα απλό σπαθί με fire aspect. Και έχει επίσης, όταν κάνεις right click, δεξί click, πετάει ένα βέλος fire aspect. Ναι, έλα να δείξουμε το Zeus. Έλα εδώ. Α, και το Zeus sword κάνει αυτό. Έτσι και το πετάει, κάνει το... Έτσι, λαγκάρει τώρα και το πετάει. Κάνει το πάτωμα τέλος πάντων και μετά boom, σε πετάει πάνω. Είναι και το Grease Bow. Ναι. Έλα να σε μπορέσω να δουν τι κάνει. Έλα. Άι. Σου δίνει Wither. Fire Spec. Α, το άλλο το σπαθί το καινούργιο σου. Και κόβει 50 με 60 πάνω. Το καινούριο το σπαθί. Θα το short. Σου κάνει poison. Poison 2 ή poison. Εδώ βλέπουμε τον Downey Danny που είναι ένας admin. Και από ό,τι φαίνεται κάνει ό,τι να. Κάνει... Έχουμε και το Healing Hand που σε γεμίζει ζωή. Ναι. Εσύ το έχεις αυτό. Ναι. Υπάρχουν και άλλα που δεν τα έχω εγώ. Αυτή είναι η God στολή η καλύτερη. Δεν είναι η Diamond. Οπότε άμα μπείτε στο server και δείτε έχουν gold στολή έτσι. Και μια συμβουλή για άμα μπείτε στο server για τα god items σας. Μην τα κάνετε enchant. Ούτε μη τα ονοματίζετε γιατί χάνουν τις ιδιότητές τους. Ναι, είπες κοτσάνα. Τέλος πάντων. Ποιο θα... Αυτό πάμε λίγο war parkour. Fuck, είμαι σε ένα territory. Πάλι είμαι. Οκ, πάω. Οκ, αυτό είναι το parkour. Πού είσαι? Ωραία. Από εδώ, έλα. Mini shop θα πάρει σύντομα. Και νομίζω μπορείτε να φτιάξετε δικό σας shop. Να φτιάξουν. Δικό του shop. Ναι, θα σου δείξω. Στο επόμενο βίντεο που θα κάνουμε βασικά θα είναι για τα chest shop. Θα το κάνεις μέχρι πάνω. Όσο μπορώ. Αυτό. Αμότο. Τέλος πάντων. Το κατάφερε. Εδώ πέρα πρέπει να το κάνετε κατευθείαν ολόκληρο. Wow, είναι πολύ. Θα σου παραφέρνει το σερβερ. Άμα σας αρέσει θα είναι στο description. Θα το δείτε και στο τέλος στην οθόνη σας. Τα λέμε σε 5 λεπτά. Ευχαριστώ παιδιά που είδατε το βίντεο. Κάντε subscribe στο channel μου, like στο βίντεο, μπείτε στο server. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο και θα τα πούμε πολύ σύντομα. Αντίο YouTube. Bye bye. Bye bye. Πες το. Bye bye. Bye bye. Τα λέμε.